Δεν μου ρήμας καΐσα τζιχάτ, αλλά χακμπάρ και μπαμ. Τους άφησα αφανούς και παραμιλάν, μονάχα πίσω απ' την πλάτη μιλάν. Από τα μάικ τώρα τι ζητάν, κάνουνε ένα βήμα πίσω και νομίζουν ότι πάνε μπροστά. Σφίσε το μάικ πρώτου γίνει ζημιά. Αυτός είναι ο κόσμος μας, κοιτάξτε. Και μια φωνή φωνάζει ελά γελάστε. Ελά και γύρνα στα παλιά να σας φάνε ελάτε. Γιατί δηλιάζει να μπεις σε ένα κόσμο πολλά είναι νεκρά. Πάνω στο στόμα μια ψυχή κουβαλάς. Νιώθεις στο πόνο μα ακόμα προχωράς. Και το κρατάς σταθερά που θα σε βγάλει ποτέ μακριά. Ακού το beat του HGP πως σε πατάει σε στο στόμα του λίγο και σε μασάει από τη φάση σε ευθύνη και σε πετάει. Ό,τι λένε το λένε πίσω από το mic. Και πες στο φλόρο το φίλο σου με κοιτάει. Θα έχει πρόβλημα που πάει, τη μόστρα σου θα χαλάει. Και το mic με το rap σου γελάει. Ακού πως πάει. Σταμάτα, βρήκες εμπόδιο. Το να τα βάζεις μαζί μου είναι σαν να κουμπάς υψηλή τα σκαλώδιο. Δεν έχει ουσία, από μακρύ σου όπως οι μαθητές απ' τα χαμημένα βιβλία.